Στην προβολή και την ενίσχυση του τουριστικού προϊόντος της Άρτας εστίασαν εκπρόσωποι της τοπικής αυτοδιοίκησης, φορέων, συλλόγων και σωματείων στην εκδήλωση για την κοπή της πρωτοχρονιάτικης πίτας που πραγματοποίησε ο Σύλλογος Ιδιοκτητών, Ενοικιαζόμενων, Δωματίων και Ξενώνων Αγροτουρισμού ο Άραχθος, στο χώρο που στεγάζεται το γραφείο του ΕΟΤ δίπλα από το ιστορικό γεφύρι. Η πρόεδρος του Συλλόγου Γεωργία Πατέντα ευχαρίστησε όλους τους παρισταμένους και υπογράμμισε πως με τη συνεργασία των εμπλεκόμενων φορέων του τουρισμού η Άρτα αποκτά μια συνεχώς αυξανόμενη δυναμική στην τουριστική κίνηση και επισκεψιμότητα και έχει πλέον θετικό αποτέλεσμα. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά, υγεία, ευημερία, ό,τι τα νησίδια στον καθένα ξεχωριστά. Ο Σύλλογος Ιδιοκτητών, Νοικιαζομένων Δωματίων, Επιπλωμένων Διαμερισμάτων, Ξενώνων Αγροτουρισμού Άραχθο σας καλωσορίζει και εύχεται στον καθένα από εσάς ό,τι καλύτερο. Ευχαριστούμε το γραφείο του ΕΟΤ που μας φιλοξενεί στο χώρο σήμερα εδώ, στο χώρο σας παιδιά, που αλλού θα μπορούσαμε άλλωστε να είμαστε ξενοδόχοι. Μας συγχωρείτε για την αναστάσταση. Την κυρία Δίνα Μανώλη και τον κύριο Περικλή, σας ευχαριστούμε για τη φιλοξενία. Ευχαριστούμε επίσης τον κύριο Βασίλη τον Αντιπεριφερειάρχη Άρτας, κύριο Βασίλη Ψαθά, για την παρουσία του εδώ σήμερα και να τον ευχαριστήσουμε σαν σύλλογος για την πολύ καλή προσπάθεια που κάνει η Περιφέρεια Επίρου στην ανάπτυξη, στην προβολή και προώθηση του τουριστικού προϊόντος της Άρτας. Βέβαια, εμείς σαν Άρτα πάντα θα προσπαθούμε και θα διεκδικούμε περισσότερα από την πλευρά σας, όσο είναι το δυνατόν περισσότερα. Εμείς είμαστε μικροί ξενοδόχοι, οι οποίοι αγαπήσαμε τα χωριά μας, ο καθένας στον τόπο μας, πιστέψαμε σε αυτόν και επενδύσαμε. Και γι' αυτό το λόγο είμαστε σήμερα εδώ. Εμείς είμαστε η δυναμική, λοιπόν, της περιοχής. Και θέλουμε τη βοήθειά σας, αυτό που εμείς προσπαθούμε καθημερινά με προσωπικό αγώνα, να το αναδείξετε και να το προβάλλετε όσο το δυνατόν καλύτερο. Γεια σας και πάλι. Πραγματικά γίνεται μια πολύ μεγάλη προσπάθεια από την Περιφέρεια και το Δήμο για τουριστική προβολή της περιοχής μας. Εμείς σαν ξενοδόχοι και ο σύλλογός μας κάνουμε πολλές δράσεις, προσπαθούμε να αναδείξουμε τα συγκριτικά πλεονεκτήματα της περιοχής μας. Αγαπήσαμε, όπως είπα και νωρίτερα, αγαπήσαμε τον τόπο μας, τα μικρά αυτά χωριά πριν από 10 χρόνια. Αν φανταστεί κάποιος ότι στην Κορονησία, στη Ροδαυγή, στο Αθαμάνιο, στο Βουλγαρέλι, σε όλα αυτά τα μικρά χωριά, ότι θα υπήρξε αυτό το πλήθος τουρισμού που υπάρχει σήμερα, δεν θα το πίστευε. Εμείς πιστέψαμε στον τόπο μας και προσπαθούμε με κάθε τρόπο να το διαφημίσουμε και να το προβάλλουμε προς τα έξω για περισσότερη επισκεψιμότητα. Επίσης, έχουμε πολύ καλά μηνύματα από τους επισκέπτες μας. Οι επισκέπτες μας είναι επαναλαμβανόμενοι. Όταν δεν μπορούν οι ίδιοι να έρθουν, μας στέλνουν και άλλους επισκέπτες. Και αυτό είναι το ενθαρρυντικό. Και όλοι όσοι έρχονται μιλάνε για το αυθεντικό, το πραγματικό, την πραγματική, την πολύ καλή φιλοξενία που παρέχουν τα καταλήμματα στην περιοχή μας. Ανοίξατε και μία πόρτα προς το Ισραήλ, προκειμένου και από εκεί να υπάρξει επισκεψιμότητα και ήδη υπάρχουν κάποια θετικά αποτελέσματα. Πραγματικά έχουμε επισκέπτες από το Ισραήλ, αγαπάνε πολύ την Ήπειρο και ευελπιστούμε σε περισσότερους επισκέπτες. Προσπαθήσαμε, κάναμε μία συνεργασία με τον Σιβάν Ζαμίρ, που προσπαθούμε για το καλύτερο, για την αύξηση της επισκεψιμότητας στην περιοχή μας. Ο Αντιπεριφερειάρχης Άρτας Βασίλης Ψαθάς επεσήμανε πως η Περιφέρεια Ηπείρου θα συνεχίσει να στηρίζει και να ενισχύει πρωτοβουλίες για την τουριστική προβολή της περιοχής. Πράγματι, όπως γνωρίζετε και είναι πραγματικότητα, προσπαθούμε με κάθε τρόπο και με κάθε μέσο να βοηθήσουμε και να συνεργαζόμαστε. Άλλωστε, είναι ένας τομέας ο τουρισμός και γενικότερα η προβολή η τουριστική που επειδή είναι εξειδικευμένο απαιτεί στενή συνεργασία πολλών φορέων μαζί για τον λόγο ότι είναι ένα τουριστικό προϊόν που θέλει συλλογικότητα.
Θέλουμε να πιστεύουμε ότι έχουμε έναν καθοριστικό πλέον ρόλο στην διαμόρφωση του τουριστικού ρεύματος που υπάρχει τα τελευταία χρόνια προς την Ήπειρο. Ας είμαστε και μετριόφωνοι, νομίζω ότι η συμβουλή μας είναι προς την ανωδική πορεία του τουριστικού ρεύματος στην Άρτα και καταλαβαίνετε, νομίζω είναι από τις περιοχές που για πρώτη φορά η Άρτα μπαίνει γενικότερα στον τουριστικό χάρτη της Ελλάδος και γενικότερα του εσωτερικού τουρισμού. Βρισκόμαστε σε αυτό το ωραίο χώρο με τη συνεργασία των γραφείων του ΕΟΤ που δεν ξέρει και δεν γνωρίζει ο κόσμος της Άρτας ότι λειτουργεί ΕΟΤ στην Άρτα. Για την καθιερωμένη κοπή πίτας του Συλλόγου Άραχθος και αυτό που τονίστηκε έστω στις κατηδίες συζητήσεις αλλά και στους χαιρετισμούς, αυτό που πρέπει να γίνει είναι η συλλογικότητα όσον αφορά τον τομέα εργασίας για την προώθηση του τουριστικού προϊόντος που λέγεται Άρτα. Γνωρίζετε πολύ καλά ότι αυτό που έχουμε να πουλήσουμε είναι 3-4 σημαντικά πράγματα. Είναι τα βυζαντινά μας μνημεία, είναι ο ορεινός όγκος, είναι ο εναλλακτικός τουρισμός που προσφέρει γενικότερα η Άρτα, ειδικότερα με τον αμβρακικό της κόλπο. Επομένως, αυτά θα πρέπει να τα δουλέψουμε και να πολεμήσουμε με κάθε τρόπο μέσω της περιφέρειας και μέσω των διαφόρων κρατικών φορέων να δημιουργήσουμε το κατάλληλο τουριστικό ρεύμα προς την Άρτα που ήδη έχει διαμορφωθεί. Εξάλλου, σύμφωνο συνεργασίας για τη συντονισμένη προβολή και προώθηση της Άρτας στην αγορά του Ισραήλ, υπέγραψαν ο Δήμαρχος Αρταίων Χρήστος Τσιρογιάννης, η πρόεδρος του Συλλόγου Ιδιοκτητών Ενοικιαζόμενων Δωματίων και Ξενώνων Αγροτουρισμού Άραχθος και ο ιδιοκτήτης του ενημερωτικού τουριστικού πόρταλ Greek Islands CO Il Sivan Zamir, που με επιτυχία δραστηριοποιείται στην προβολή της Ηπείρου στην τουριστική αγορά του Ισραήλ. Το σύμφωνο υπεγράφει με στόχο την από κοινού ανάπτυξη των ιδιαίτερων τουριστικών χαρακτηριστικών της περιοχής για την προβολή της Άρτας στην αγορά του Ισραήλ και την προσέλκυση επισκεπτών από τη συγκεκριμένη χώρα στην περιοχή μας, καθώς και στη συμμετοχή σε διεθνείς εκθέσεις και εκδηλώσεις που εξυπηρετούν το στόχο της προβολής της περιοχής μας στην αγορά του Ισραήλ. Πέρα από εσάς, τα συγχαρητήρια για την προσπάθεια και στην περιφέρεια Ηπείρου. Γιατί πραγματικά η περιφέρεια Ηπείρου είναι μπροστά σε όλες τις εκθέσεις και εκεί μας φιλοξενεί πολλές φορές και το Δήμο Αρταίων. Και εμείς σιγά σιγά προσπαθούμε τα τελευταία χρόνια να στηρίξουμε αυτό το κομμάτι και να έχουμε γραφείο τουρισμού στο Δήμο σε συνεργασία με το ΕΟΤ που είναι εδώ που το φιλοξενούμε. Να έχουμε συγκεκριμένο σχέδιο επιχειρησιακό για τον τουρισμό και συγκεκριμένες δράσεις σιγά σιγά που κάνουμε. Και δαπανάμε και από τα λίγα χρήματα που έχουμε ένα μεγάλο ποσό για να μπορέσουμε σιγά σιγά χρόνο-χρόνο συνεργασία με τους άλλους φορείς να ανοίξουμε αυτό το κομμάτι. Και στην κουβέντα που είχαμε πρόσφατα με τον Σιβάν, και επειδή όντως έχει κυρίως στο Αθαμάνιο που συνεργάζονται εκεί με ένα ξενοδοχείο, έχουν αποτελέσει. Βουλγαρέλη, ναι, που μας είχαν πει εκεί στην περιοχή. Άρα εμείς έχουμε πιστεί ότι γίνεται καλή δουλειά και ποντάρουμε στο αυτό το κοινό του Ισραήλ. Γι' αυτό και σήμερα, έτσι που τον ευχαριστούμε που είναι πάλι. I'm promoting tourism to many places in Greece. And in the last few years I'm focusing on some specific areas that I'm bringing more Israelis because it's they need an extra promotion. They are not supported by the government so much with the promotion. So in the last 7 years, I brought a lot of Israelis to Zagori, Sumerka, Yanina, Bilion, and other areas that was needed extra promotion. And I believe that this cooperation we are doing now with the municipality and with the chain of hotels will bring more and more Israelis to the area of Alta, and I'm very hope it will succeed, and I believe so as well. This is it. Προσπαθεί τα τελευταία χρόνια και για την περιοχή μας. Έχει φέρει πολλούς επισκέπτες από τη χώρα του στα Τζουμέρκα, στο Ζαγόρι, στο Βίλιο, Μέτσοβο, γενικά στην Ήπειρο, αλλά και σε πολλά άλλα ελληνικά νησιά. Και με τη συνεργασία αυτή που θα κάνουμε σήμερα, ευελπιστεί, είναι σίγουρος μάλλον, ότι θα έχουμε πιο πολλούς επισκέπτες και ότι θα πετύχει. Το ελπίζει και εμείς όλοι το ελπίζουμε, γι' αυτό προσπαθούμε. Thank you.
what you sign. You read? Συνεχίζουμε να εργαζόμαστε στοχευμένα στον τουρισμό, καθώς πιστεύουμε ότι η περιοχή μας έχει συγκριτικά πλεονεκτήματα, τα οποία αναδεικνύουμε. Θέλουμε να προβάλλουμε την Άρτα στις αγορές στόχους και το Ισραήλ είναι μία από αυτές, τόνισε ο κ. Τσιρογιάννης. Καταρχήν, είμαστε από αυτούς που πιστεύουμε ότι η Άρτα μπορεί να κερδίσει το στοίχημα της τουριστικής ανάπτυξης, αν στοχευμένα και όλοι οι φορείς μαζί εργαστούμε μεθοδικά πάνω σε αυτό το πλαίσιο. Οπότε σε συνεργασία και με το Σύλλογο Καταλυμάτων Άραχθος και με την Περιφέρεια Πύρου αλλά και με το Επιμελητήριο μπορούμε εφόσον σιγά σιγά κερδίσουμε τις αγορές και βάσει αν θέλετε και τις δυναμικότητες που έχουμε σε κλίνες και πρώτα λέμε να αγαπήσουμε εμείς ως περιοχή, εμείς η Αρτινή την όμορφη περιοχή που έχει τα συγκριτικά πλεονεκτήματα, αυτό μπορούμε να το καταφέρουμε. Ως Δήμος Αρτέων έχουμε συντάξει ένα επιχειρησιακό σχέδιο για τον τουρισμό από την αρχή της θητείας μας και μεθοδικά κάθε χρόνο δαπανούμε κάποια χρήματα για να μπορέσουμε να πετύχουμε κάποιους στόχους. Φέτος, σε λίγο καιρό τον επόμενο μήνα, θα έχουμε την επίσημη ιστοσελίδα τουριστικής προβολής του Δήμου Αρτέων σε διάφορες γλώσσες. Έχουμε φέτος το πρόγραμμά μας να φιλοξενήσουμε δημοσιογράφους από όλες τις όλο τον κόσμο για να μπορέσουν να δουν την περιοχή μας και να την αναδείξουν και εκείνοι, να έχουμε συνεργασίες με τουριστικούς πράκτορες και να έχουμε συμμετοχή και σε εκθέσεις. Μία από αυτές τις δράσεις είναι το να συνεργαστούμε με τουριστικούς πράκτορες έτσι όσες περιοχές τους να αναδείξουν τη δική μας περιοχή, όπως είναι σήμερα με τον κύριο Σιβάν εδώ, που υπογράψαμε ένα σύμφωνο συνεργασίας για να μπορέσουμε χρηματοδοτώντας ο Δήμος Αρτέων το ποσό που θα απαιτηθεί για τη φιλοξενία εκεί, να αναδείξουμε την περιοχή μας. Και θα πρέπει να συμμετέχουμε και στην έκθεση του Ισραήλ που θα γίνει το Φεβρουάριο όλοι μαζί. Άρα νομίζω ότι σιγά σιγά πρέπει εμείς ως φορείς της αυτοδιοίκησης να πιστέψουμε σε αυτό και ως πολιτεία και όλοι οι φορείς για να μπορέσουμε να ενθαρρύνουμε ιδιώτες να επενδύσουν πάνω στο τουριστικό τομέα είτε με την κατασκευή κάποιων καταλυμάτων και ξενοδοχείων ή ακόμα ας πούμε και με τουριστικά γραφεία που μπορούν να αναπτυχθούν στην περιοχή μας, τουριστικά γραφεία τα λεγόμενα incoming που λέμε που πρέπει να φέρουν κόσμο στην περιοχή μας και νομίζω ότι υπάρχει μια κινητοποίηση πάνω σε αυτό το ζήτημα. Εγώ να ευχηθώ καλή χρονιά, χρόνια πολλά και να δουλέψουμε μεθοδικά για το στοίχημα της τουριστικής ανάπτυξης περιοχής μας. Τα μέλη του Συλλόγου πρόσφεραν στους παρισταμένους εδέσματα με τοπικά προϊόντα της Άρτας, ενώ χαιρετισμό στην εκδήλωση απίφθηναν ακόμα ο πρόεδρος του Επιμελητηρίου Άρτας Γιάννης Γκολομάζος και ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας Επαγγελματιών, Βιοτεχνών και Εμπόρων Άρτας, Αθανάσιος Μπάιμπος. Ο τουρισμός είναι μεγάλη βιομηχανία για την χώρα μας πλέον. Άρα και εμείς πρέπει να το δούμε πιο σοβαρά και πιο ενωμένα. Και όχι περιστασιακά ο καθένας. Να κάνει κάποια πράγματα, γιατί γίνονται κάποια πράγματα, να μην τα μετενίζουμε όλα, αλλά αυτά τα πράγματα εγώ νομίζω ότι πρέπει να γίνουν στοχευμένα πλέον. Πρέπει όλοι μαζί να καθίσουν σε ένα τραπέζι να βάλουν 5-6 προτεραιότητες, οι οποίες πρέπει να τις προωθήσουμε. Και έπειτα θα πάμε για την πίεση στην περιφέρεια, όπως είπε ο κ. Σπουδάς, και θα λέμε θέλουμε 1, 2, 3, 4, 5 πράγματα. Το να πηγαίνουμε αποσπασματικά ο καθένας και να λέει θέλουμε αυτό, θέλουμε τ' άλλο, δεν γίνεται δουλειά, χάνονται και οι πόροι και τα χρήματα χάνονται και η δουλειά δεν γίνεται που μπορούσε να γίνει πιο καλύτερα. Σας ευχαριστούμε γιατί βοηθάτε στην τουριστική ανάπτυξη της περιοχής μας. Είστε μαχητές σε αυτή τη δουλειά γιατί είναι μικρά τα καταλήματα που έχετε και είναι πάρα πολύ δύσκολο και για εσάς. Γιατί με ατομική δουλειά βγαίνουν όλα αυτά τα πράγματα της πέρας. Ναι. Θα ήθελα όμως να δείτε και μεταξύ σας, σας παροτρύνω, να φτιάξετε ένα κλάστερ, εσείς όλοι αυτοί, οι οποίοι είστε σε αυτό το τομέα, και να μπορέσετε να φτιάξετε ένα μεγαλύτερο συγκρότημα, ένα λίγο μεγαλύτερο από αυτό που έχετε, σιγά σιγά δηλαδή να υπάρξει κι άλλη μια ανάπτυξη. Και το ΕΣΠΑ επιδοτεί τέτοια προγράμματα και νομίζω θα είναι καλό να μπείτε σε αυτή τη διαδικασία. Και πάλι καλή χρονιά με τις οικογένειές σας, καλές δουλειές. Ευχαριστώ. Το δευτεροβάθμιο όργανο της ΓΕΣΕΔΕ έχει 13 σωματεία εδώ στην Άρτα.
τα οποία σωματεία αυτά είναι στη σκέπη της ΓΕΣΕΔΕ και προσπαθούμε μέσα με το δευτεροβάθμιο όργανο να παίρνουμε κάποια σεμινάρια που υπάρχουν, να βοηθάμε τα διάφορα σωματεία και Γεωργία, ό,τι χρειαστείς, ό,τι αυτό, μίλησε με τον πρόεδρο πάνω, όλα τα προβλήματα μπορούμε να τα μεταφέρουμε και να λύνουμε εκεί. Εγώ θα ευχηθώ υγεία, χρόνια πολλά και λιγότερους φόρους και καλές δουλειές.